Καλησπέρα, σας καλωσορίζουμε στο Μουσείο της Περίστας. Παρακαλώ, περάστε. Μπροστά μας βλέπουμε την τομή από το σπίτι της Περίστας, το περιστιάνικο το σπίτι, που κάτω θα βρίσκονται βαρέλια, όπως ήταν το παλιό κατόι, και όλα τα διάφορα αντικείμενα που θα χρειαστεί να βάλουμε, με λάμπες εκείνης της εποχής. Και από τη δεξιά πλευρά υπάρχει σκάλα, στην οποία θα ανεβαίνει μία γιαγιά και θα οδηγείται στο πάνω μέρος που θα υπάρχει κρεβάτι στρωμένο με τις κουβέρτες, με τις μαντανίες, με όλα τα πράγματα που έχει το σπίτι, να πούμε, του χωριού. Λοιπόν, εδώ μπροστά μας είναι ο διάδρομος, ο δρόμος των μεταναστών που φύγανε και πήγανε στην Αμερική, που ξενιτευτήκανε, των ξενιτεμένων, ο δρόμος των ξενιτεμένων, λοιπόν. Είναι μπροστά μας εδώ. Αριστερά και δεξιά θα μπουν προθήκες, στις οποίες θα έχουμε διάφορα αντικείμενα που έχουμε μαζέψει και θα εκτίθονται σε αυτές τις προθήκες. Ευθεία απέναντί μας θα υπάρχει μία θεματική ενότητα, η οποία θα αναφέρεται στο Δημοτικό Σχολείο του χωριού. Έχουμε τα θρανία τα παλιά, τα οποία είναι χαραγμένα πάνω από μαθητές και διάφορες αφίσες εκείνης της εποχής από εορταστικές εκδηλώσεις, τα οποία θα τα κρεμάσουμε ευθεία απέναντι. Εκεί θα βρούμε και χώρο να βάλω και κάποιες φωτογραφίες που σκεφτήκαμε των πρώτων μεταναστών στην Αμερική. Οι πρώτοι που πήγαν, οι 3-4 πρώτοι που πήγαν στην Αμερική. Λοιπόν, αριστερά μας θα ξεκινήσουμε και θα έχουμε μία θεματική ενότητα. Θα κλείσει πρώτα η πόρτα της τουαλέτας, θα κλειστεί όλο εκεί το μέρος και η πόρτα της τουαλέτας θα είναι από την εξωτερική πλευρά. Δηλαδή μέσα στο μουσείο δεν θα υπάρχει τουαλέτα, θα υπάρχει εξωτερικά, η οποία θα διαμορφωθεί με καινούρια πόρτα που θα είναι από την απέξω πλευρά. Μπροστά εκεί δεν θα υπάρχει αυτό, θα μπει μία ενότητα. Μία ενότητα από αυτές που λέμε θα είναι πιθανόν η γιαγιά, η οποία θα ανοίγει ένα φύλλο σε ένα σοφρά κάτω, θα υπάρχει μία κούκλα με τα παραδοσιακά ρούχα της γιαγιάς και θα ανοίγει φύλλο μπροστά μας εκεί. Παραδίπλα, δίπλα εκεί στο παράθυρο, θα υπάρχει ένα κρεβάτι, το νηφικό κρεβάτι, θα υπάρχει πάλι μία κούκλα ντυμένη νύφη πλέον, με τα μπαούλα, με τα πρικιά της και με το σιδερένιο το κρεβάτι, το οποίο θα είναι με όλα τα σεντόνια και τα λοιπά που είναι της νύφης. Λοιπόν, και αριστερά μας θα μπει ένας αργαλιός, ο οποίος θα είναι δωρεά, μας τον έχουν κάνει δωρεά και θα τον τοποθετήσουμε εκεί πέρα και θα γράφουμε και με το ποιο τρόπο λειτουργούσε εκείνη την εποχή, γιατί είναι παραδοσιακός, είναι παλιός αργαλιός. Παραδίπλα θα υπάρχει άλλη ενότητα που θα είναι ο Περιστιάνος, ο αγρότης, και με διάφορα εργαλεία που θα υπάρχουν, τα οποία θα τα έχουμε τοποθετήσει, άλλα θα είναι κρεμαστά, άλλα μπορεί να είναι πάνω στον τοίχο, θα βρούμε τον τρόπο και θα το κάνουμε. Στο διάδρομο εδώ πέρα των ξενιτεμένων, από πάνω υπάρχει μια καταπληκτική ιδέα, αφού θα βάψουμε όλη την οροφή, θα υπάρχει μια ιδέα να έχουμε σκάφες, αυτές τις σκάφες τις σιδερένιες που είχαμε στα σπίτια μας τον παλιό καιρό, να είναι αναποδογυρισμένες, κρεμασμένες 3-4, οι οποίες θα είναι ζωγραφισμένες και θα έχουν αναπαραστάσεις με πώς ταξιδεύανε εκείνη την εποχή για την Αμερική. Δηλαδή με βάρκες και τα λοιπά. Θα τα διακοσμήσει ο εικαστικός μας, ο Θανάσης ο Βελαώρας, ο οποίος έχει αναλάβει, να πούμε, και το εικαστικό μέρος. Σε πρώτη φάση είναι αυτό. Από εδώ στα παράθυρα, να μην ξεχάσω, θα βάλουμε μεγάλες φωτογραφίες, οι οποίες είναι από ένα ειδικό υλικό, οι οποίες θα είναι φωτιζόμενες και θα έχουν αναπαραστάσεις από την Περίστα. Πιθανόν να είναι και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι ήταν δωρητές. Θα το δούμε αυτό το πράγμα, δεν το έχουμε ακόμα ξεκαθαρίσει τι φωτογραφίες θα μπουν. Πάντως θα καλυφθούν τα παράθυρα, δεν θα είναι έτσι. Θα μπορούν να σηκώνονται αυτές οι φωτογραφίες για να ανοίγουν τα παράθυρα, θα είναι σε λειτουργία, αλλά όταν θα μπαίνεις μέσα στο μουσείο θα είναι κατεβασμένα και θα είναι φωτισμένα όλα αυτά τα παράθυρα με φωτογραφίες που θα έχουμε επιλέξει. Σε πρώτη φάση είναι αυτά τα πράγματα. Στις θεματικές θα υπάρχουν όλα τα αντικείμενα, αυτά που έχουμε μαζέψει και που έχουμε συντηρήσει, και επιφυλασσόμαστε και με καινούργιες ιδέες,
τις οποίες θα τις υλοποιήσουμε αφού θα έχουμε προχωρήσει λίγο περισσότερο το έργο. Τώρα βλέπετε τα πρωταρχικά, δηλαδή το δάπεδο κάτω, το οποίο θα λουστραριστεί και από τη δεξιά και από την αριστερή πλευρά. Αυτά εν ολίγης. Να είσαστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσφορά που μας έχετε δώσει και ό,τι μπορέσετε και συνεχίσετε, εμείς θα κοιτάξουμε να το κάνουμε με τον καλύτερο τρόπο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ έχουμε τοποθετήσει τα σχέδια του αρχιτέκτονα του Φραγκούλη, τα οποία δείχνουν ακριβώς τις θέσεις των πραγμάτων, το πώς θα είναι στημένα. Μπορείτε να πάρετε μία ιδέα. Τα έχουμε στείλει όμως και σε PDF, οπότε μπορείτε να τα δείτε ακόμα καλύτερα, εκτενέστερα εκεί πέρα και να δείτε τις λεπτομέρειες. Και θα παρακαλούσαμε, εάν έχετε και κάποια συγκεκριμένη πρόταση, παρόλο που εμείς βαδίζουμε βάσει σχεδίου, αν έχετε κάποια άλλη πρόταση σημαντική, να μας δώσετε για να διορθώσουμε κάποια πράγματα. Είμαστε στη διπλανή αίθουσα που έχουμε τοποθετήσει όλα τα αντικείμενα, αυτά που μας έχει δώσει ο Δημήτρης ο Πελέκης και που θα τα συμπληρώσουμε με επιπλέον που θα μας δώσουν όλοι οι συγχωριανοί μας. Ήδη μας έχουν δώσει κάποια πράγματα, θα συμπληρώσουμε αφού πρώτα ξεκαθαρίσουμε το τι θα μπορέσει να μπει στη διπλανή αίθουσα. Θα αφαιρέσουμε αυτά τα οποία δεν είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, θα κρατήσουμε δηλαδή τα πιο καλά, σε πιο καλή κατάσταση που υπάρχουν, θα τα συντηρήσουμε και θα τα τοποθετήσουμε στη θέση τους ακριβώς. Μπορούμε να κάνουμε μια περίγηση, θα ανοίξω εδώ και το κασόνι αυτό για να δει μέσα, μισό λεπτό, είναι κάποια από τα αντικείμενα που έχουν ήδη συντηρηθεί, αν μπορούμε να τα δείξουμε. Μπορώ να πιάσω και στο χέρι μου εδώ πέρα ένα καταπληκτικό αντικείμενο καριοφύλλι. Δεν είναι ολόκληρο βέβαια, αλλά ίσως είναι και καλύτερα που είναι σε αυτή τη μορφή, γιατί είναι αυθεντικό. Και υπάρχουν και άλλα μικρά αντικείμενα, μαχαίρια, παλαιού τύπου, πάρα πολύ παλιά. Αυτά είναι από το 1870 και μετά περίπου. Λοιπόν, και δίπλα υπάρχουν άλλα αντικείμενα, αν μπορούμε να τα δείξουμε με την κάμερα. Αυτά είναι τα πρώτα που έχουν, τα μικρά αντικείμενα που έχουν συντηρηθεί. Από εδώ και πέρα συνεχίζουμε να συντηρήσουμε αυτά τα μεγαλύτερα αντικείμενα πλέον και να αρχίσουμε να κάνουμε και το ξεκαθάρισμα ποια θα μπουν και ποια θα αφαιρεθούν και θα επιστραφούν πάλι στους δωρητές. Εδώ έχουμε ένα παλιό καριοφύλλι, να το δείξω κιόλας, καταπληκτικό κομμάτι του 1870 παρακαλώ. Καλά, δεν είναι καριοφύλλι αυτό, ματσακάν. Πώς? Ναι. Πάντως είναι ένα εκπληκτικό όπλο, το οποίο έχει διατηρηθεί και συντηρηθεί. Λοιπόν, και διάφορα αντικείμενα που βλέπετε εδώ πέρα, τα οποία σιγά σιγά θα συντηρηθούν και θα μπουν στη θέση που τους αρμόζει. Εδώ έχουμε διάφορα αντικείμενα, άλλα, που μπορείς να δείξεις με λεπτομέρεια. Οι παλιές οι σκάφες εδώ, ο κόπανος, παλιό ρολόι, λάμπες παλιές, διάφορα αντικείμενα οικιακής χρήσης περισσότερο. Αυτά, έχουμε εδώ και διάφορα έγγραφα και βιβλία παλαιά και από το σχολείο, τα οποία θα τα επιλέξουμε, παλιές φραγίδες, και θα τα συντηρήσουμε και θα τα βάλουμε στη θέση τους για να μπορέσετε να τα βλέπετε πάντα εσείς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη βοήθειά σας και ελπίζουμε ό,τι περισσότερο μπορείτε να κάνετε. Πάντως πιστεύουμε ότι θα είναι ένα από τα καλύτερα μουσεία της Αιτωλοκαρνανίας, σίγουρα. Και να προσθέσω ότι θα βγάλουμε και ένα τοπογραφικό στο διπλανό το κτίριο που θα γίνει το μουσείο, με το οποίο αυτό και τα σχέδια του αρχιτέκτονα και εφόσον περάσει επιτροπή και δει ακριβώς τι έχουμε φτιάξει και πώς τα έχουμε τοποθετήσει, να μπορέσουμε να πάρουμε
και την έγκριση από το Υπουργείο Πολιτισμού, ούτως ώστε να μπει μέσα στους τουριστικούς οδηγούς και να μπορεί οποιοσδήποτε έρχεται στα κοντινά χωριά, ας μην έρχεται στην Περίστα, να γράφει ο οδηγός ότι υπάρχει ένα υπέροχο μουσείο εδώ πέρα και να μπορούμε να το επισκέφτονται οι επισκέφτες, να το βλέπουν και να αρχίσουμε να έχουμε μια εξωστρέφεια, να έρχεται περισσότερος κόσμος στο χωριό μας και μόνο για αυτό το μουσείο, αλλά και να δει τον τόπο το δικό μας, το χωριό μας που έχει τόσο ωραία μέρη, να τα επισκεφτεί και να επισκεφτεί και τις εκδηλώσεις που κάνουμε κάθε καλοκαίρι, που είναι πολύ σημαντικές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.